Καλησπέρα. Σήμερα θα σας μιλήσω για το Google Chrome και πιο συγκεκριμένα για κάποια extension που χρησιμοποιώ. Ας ξεκινήσουμε με το πρώτο extension που μου φάνηκε πολύ ενδιαφέρον από την Google. Συγγνώμη. Ονομάζεται Quick Scroll και βοηθάει στα αποτελέσματα των αναζητήσεων που θα κάνετε. Για παράδειγμα, αν ψάχνετε για κάποια φράση σε ένα κείμενο, στο Google θα σας βγάλει κάποια αποτελέσματα. Συνήθως μπαίνουμε σε κάποια από αυτά τα αποτελέσματα και κάνουμε τη γνωστή διαδικασία με το Ctrl F, το οποίο κάνουμε ένα δεύτερο search μέσα στη σελίδα για να βρούμε πού είναι το κείμενο το οποίο ψάχναμε να βρούμε. Τι κάνει λοιπόν αυτό το extension? Εάν επιλέξουμε ένα από τα αποτελέσματα που μας έχει δώσει το Google, αυτόματα ψάχνει στη σελίδα, βρίσκει το σημείο το οποίο αναφέρεται το κείμενο το οποίο ψάξαμε και μας το εμφανίζει στο κάτω δεξί μέρος της οθόνης, εδώ με ένα μαύρο παράθυρο όπως δείχνει εδώ η φωτογραφία. Ας το δούμε λίγο και στην πράξη. Θα κάνουμε την προτινόμενη έρευνα που μας δίνει το Google για να τεστάρουμε το extension. Είναι το Dark Matter Brown Dwarfs. Διαλέγουμε το πρώτο link. Εμφανίζεται εδώ η σελίδα και αμέσως βλέπετε πόσο γρήγορα εμφανίζεται στο κάτω δεξί μέρος της οθόνης το μαύρο πλαίσιο, το οποίο αν το πατήσουμε θα μας πάει ακριβώς στο σημείο το οποίο αναφέρεται στην έρευνα που έχουμε κάνει. Ας επιστρέψουμε τώρα λίγο στην αρχική σελίδα των extension για να δούμε και μερικά ακόμα extension. Αν είστε χρήστης του Facebook, όπως εγώ, θα σας φανεί ενδιαφέρον το επόμενο extension. Ονομάζεται Beautiful Facebook και στην ουσία τι κάνει? Αλλάζει όλο το user interface της σελίδας. Όπως ξέρετε, το Facebook πρόσφατα έχει κάνει μια αναβάθμιση στο user interface του, έχει χωρίσει την οθόνη στα δύο, με κάποιον πίνακα αριστερά και τα νέα στην κεντρική σελίδα. Πολλοί όμως έχουν παρατηρήσει ότι όταν κάνεις scrolling προς τα κάτω κατεβαίνει ολόκληρη σελίδα μαζί με τον πίνακα, μαζί και τα νέα. Αυτό το extension βοηθάει στην διαχώρηση, δηλαδή ο πίνακας μένει σταθερός, δεν κουνιέται με το scrolling. Επίσης προσθέτει την μπάρα εδώ πάνω με ένα fading effect το οποίο φαίνεται από πίσω σελίδα. Ακόμα προσθέτει ένα φάμικον εικονίδιο το οποίο δείχνει τον αριθμό των νέων, δηλαδή αν έχετε αφήσει τη σελίδα ανοιχτή και έχετε κάποιο νέο, εμφανίζεται ο αριθμός των νέων πάνω στο εικονίδιο. Βοηθάει. Και επίσης προσθέτει στο chat τα εικονίδια εδώ πέρα για εύκολη πρόσβαση, με ένα κλικ μπορείτε να προσθέσετε κάποιο εικονίδιο. Επίσης ο χρήστης και δημιουργός αυτού του extension έχει προτείνει ένα δεύτερο extension το οποίο ονομάζεται Facebook Photo Zoom. Με αυτό το extension μπορείτε απλά κάνοντας hover το ποντίκι σας πάνω από μια φωτογραφία στο Facebook να κάνει μια μεγένθηση φωτογραφίας όταν τη βλέπετε καλύτερα και έτσι δεν χρειάζεται να πατήσετε πάνω στην κάθε φωτογραφία ξεχωριστά. Τώρα ας δούμε ένα ακόμα χρήσιμο extension από την Google, ονομάζεται Dictionary και στην ουσία είναι ένα λεξικό online το οποίο μας δίνει definition από λέξεις κάνοντας απλά ένα διπλό κλικ πάνω στη λέξη. Προς το παρόν δεν υποστηρίζει την ελληνική γλώσσα, αλλά ελπίζουμε στο μέλλον να γίνει και αυτό. Ας κάνουμε μια έρευνα για τους YouTube στη Wikipedia. Κάνοντας διπλό κλικ όπως είπαμε πάνω σε μια λέξη, μας βγάζει αμέσως και γρήγορα το definition αυτής της λέξης. Βλέπετε είναι αρκετά γρήγορο. Και αν θέλετε παραπάνω επεξήγηση αυτή τη λέξη μπορείτε να πατήσετε το More και σας πετάει στη σελίδα του Google Dictionary ή απλά έχοντας τσεκαρισμένη τη λέξη και πατώντας πάνω στο Dictionary σας βγάζει το definition μέσα στη σελίδα χωρίς καν να την αλλάξετε. Τέλος, θα σας δείξω το πιο δημοφιλή extension το οποίο υπάρχει αυτή τη στιγμή στο Chrome. Ονομάζεται AdBlocker και στην ουσία απλά σβήνει οτιδήποτε διαφήμιση υπάρχει στο site. Έχω εδώ ανοιγμένο το παράθυρο της σελίδας του Rolling Stone. Αυτό εδώ είναι το site χωρίς διαφημίσεις, με ενεργοποιημένο το AdBlocker, και αυτό το site είναι με απενεργοποιημένο. Βλέπετε πάνω υπάρχει διαφήμιση και εδώ μια δεύτερη, και όσο κατεβαίνετε τη σελίδα υπάρχουν και άλλες διαφημίσεις στο τέλος. Όλες αυτές οι διαφημίσεις έχουν εξαφανιστεί με την βοήθεια του AdBlocker. Αυτά τα λίγα για τα extension του Chrome και μέχρι την επόμενη φορά, γεια σας.